Ακούτε τη φωνή του απεργού πείνας στην Ελλάδα του κύριου Ρούτσι, ο οποίος ζητά το αυτονόητο για την εκταφή του παιδιού του, για το έγκλημα των τεμπών με 57 νεκρούς, και στην ερώτηση της εφημερίδας των συντακτών σήμερα στην Κομισιόν η απάντηση είναι στέλνουμε τα ειλικρινή μας συλληπιτήρια. Αυτό θέλουμε από εσάς, τα ειλικρινή σας συλληπιτήρια, ή τη δράση? Και θα ήθελα να ρωτήσω λοιπόν ποιες είναι οι προθέσεις Κομισιόν για κράτη-μέλη όπου η ίδια η Ευρωπαία Εισαγγελέας μιλάει για εγκληματικές οργανώσεις και ουσιαστική σχέση, μάλλον μη διακριτότητα των δύο βασικών πυλώνων της δημοκρατίας, δικαστικής και εκτελεστικής εξουσίας. Εδώ αυτό είναι το θέμα. Εδώ στην Ελλάδα, παραδείγματος χάρη, η εκτελεστική εξουσία επιλέγει τους δικαστές έξω από το ευρωπαϊκό κεκτημένο, έξω από τον ευρωπαϊκό κανονισμό. Γιάννης Κερνάκη και Γιάννης Πίνη. Θα ήθελα λοιπόν να ρωτήσω συγκεκριμένα, κύριε Επίτροπε, με όλο το σεβασμό, για τον προσεχή οδικό χάρτη αυτής της υπόθεσης, για το θέμα των τεμπών. Τι ενέργειες έχετε αναλάβει και πώς σκοπεύετε πραγματικά να πείτε στους Έλληνες πολίτες να πιστεύουν στη δημοκρατία της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Γιατί οι άνθρωποι τα έχουν χάσει κάτω. Είναι έολοι. Είναι μόνοι τους.